Έφτασαν και οι κάτω και το στριφτάρι έσπασε και εδώ στο σχελείο που το δίνει ο Μιχάλης και εκείνη η γιογή γίνηκε. Και τώρα το τούμποράμα αυτό που είναι το άσπρο από εδώ και πηγαίνει πάνω για να ταΐσουμε το σκύλο, να του ρίξουμε νερό και αυτό χάλασε, δηλαδή έσκασε. Είναι οι συμβουλές και των δύο γονιών σας αυτές. Ναι. Και τώρα τον είπα το Μιχάλη, πάρε ένα τούμποράμα να το περάσουμε. Μόλις το κάναμε χτες, περάσαμε τα σπιτάρια για να δώσουμε νερό. Λοιπόν, πως ήρθα εδώ φωνάζει, παππού, τι είναι, του λέω. Λέει και απαλού, λέει, πιτσελάει, λέει τώρα. Από εδώ που το φτιάξαμε. Αλλά εκείνο που μου ήταν το πρόσωπο είναι σπαθί. Και πρέπει να πω, όταν τέλειωσε εδώ ο πόλεμος, το χόσπιτο εμείς, ο πατέρας μου είχε ένα νοξιό στην Αμερική. Του έστειλε με το λιμόνι. Έγινε τίποτα. Μέσα σε ένα... Τα σκελάκια. Άντε από εκεί, πεθαίνει. Λέει η μάνα μου. Μου κάνει και το πράσινο λίγο από εκεί. Άλλαζε συνέχεια. Κάτσε. Δηλαδή πόσοι ήταν για να θυμάμαι αυτή. Στο πιάτο από εδώ. Ως πρόεδρος εγώ τώρα, η μεγάλη μουσική του Σικάγου, υπογράφω. Θα το ζεστάνεις, τι θα το κάνεις. Όχι. 3 εκατομμύρια δολαρίων για να αγοραστεί μια κασά. Ένας πίνακας κασά. Υπογράφω. Να στα πλύνω αυτά. Ναι, πριν. Έχεις στο νερό, Του τα ψάχνει ακόμα η μάνα μου. Και εγώ να υπογράφω 10 εκατομμύρια. Εκεί πέρα. Τι απόσταση. Ναι. Φανελάκι είναι ρε. Αυτή την απόσταση δεν Με έδωσε η γιαγιά ένα φανελάκι να φορέσουμε μέσα από την μπλούζα και φαγώθηκα. Μπορεί να ήταν άσχημες εικόνες που βλέπατε, γιατί είχε της κατοχής ουσιαστικά. Έχετε πει ότι πηγαίνω στο σχολείο και περνούσα πάνω από πίσω. Λιμόνι θέλει και εδώ. Για να φτάσω εκεί. Και εδώ λιμόνι θέλει. Να βάλουμε. Ναι. Το 41, Πάρ' το τώρα. το χειμώνα του 41, αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Το φαγέ. Φέρ' το πυρούν εδώ. Δεν έχω μωρέ Μίκη. Έλα. Μπροστά σου είναι. Έλα. Για να κάτσε το λίγο. Κάνε αυτό.